Κοίτα, είναι τώρα αυτά τα δύο. Έχασα εγώ, είναι τώρα αυτά τα δύο παιδιά. Γκουάνι. Θυμάμαι τώρα να μιλήσει. Ραράριο. Τώρα θα σε φάω, έπεσε και την κουβέντα. Τώρα θα σε φάω. Να μου βασάρει. Χάλουν το χανί. Χαντάνα, ναι. Ναι. Ναι, και ύστερα θα βρει χαλόν Τώρα του. είμαι κόμμα. Παιδιά, εδώ είναι τη μαμά μου. Εδώ παιδιά, εδώ παιδιά. Και πες μαμά, τι ιστορία έχεις. Εσύ με έκανε